το μαντί. Και ήρθε και η γάτα που έσπαγε τον βόλικο που πήρε το φοιτί. Μέσα από το καντί που έφεγε και γέταγε η κόρη στο μαντί. Και ήρθε και ο σκύλος που έφαγε τη γάτα που έφαγε τον βόλικο που πήρε το φοιτί. Μέσα από το καντί που έφυγε και γένταγε η κόρη το μαντί. Εγγονέ μου, η φωτιά δεν σβήνει τις μέρες των Χριστουγέννων. Ούτε τη μέρα, ούτε τη νύχτα. Σε αυτή τη φωτιά καθόμασταν με τον παππού όταν μου διηγήθηκε την ιστορία που θα σου πω. Η γιαγιά μαγείρευε 9 φαγητά. 9 φαγητά μας περίμεναν στο χριστουγεννιάτικο τραπέζι την παραμονή των Χριστουγέννων. 9 μήνες είχε η Παναγία τον Χριστό. 9 και τα φαγητά. Αμάνα παππού, άρα ξεκινάς να λες κι άλλα λες. Τι σου έλεγα? Την ιστορία που είσαι ο παππούς σου. Α, σου έλεγα ότι η φωτιά δεν σβήνει για 12 μέρες. Από την παραμονή των Χριστουγέννων έως 5 Ιανουαρίου τα μισόφωτα. Κρατάμε αναμένη, μας προστατεύει τους καλικάντσαρους. Τι είναι αυτή η καλικάτσαρη παππού, δεν μου πει για τους καλικάτσαρους. Α, ο παππούς μου είπε ότι είναι μαύρα, ψηλά, ξέρα και αναόντα που χορεύουνε και σαν τα πηδούνε. Είμαστε εμείς τα παιδιά της τρέλας. Είμαστε όμορφοι με κόσμο κοπέλας. Είμαστε οι πρώτοι στον κόσμο χορευτές. Είμαστε οι καλύτεροι τραγουδιστές. Αλλά τα είδα και με τα μάτια μου. Όλο τον χρόνο βρίσκονται κάτω από τη γη, στον κάτω κόσμο και ζηλεύουν τον απάνω κόσμο. Όλο τον χρόνο. Άλλοι με πριόνια, άλλοι με τσεκούρια και μπατάδες βάζουν τα δυνατά τους για να κόψουν τους στήλους πάνω στους οποίους στηρίζεται η γη. Την παραμονή των Χριστουγέννων το βράδυ, που σχεδόν τα έχουν καταφέρει, αλλά φοβούνται μην πέσει και τους πλακώσει η γη. Γι' αυτό ανεβαίνουν ευθύς πάνω στη γη, για να τυραννεύσουν τον κόσμο. Ιστορία που σου λέω, την είπε ο παππούς μου. Την είπε ο παππούς του που... Την είπε ο παππούς του. Αμάνα παππού, πέσκασες, θα μου πεις την ιστορία επιτέλους. Μια φορά και έναν καιρό, τα σκοτεινά συνομώτησαν οι δυνάμεις του σκότους και του κακού απέναντι στις δυνάμεις του φωτός και του πνεύματος του Χριστουγέννου. Μα πού είναι οι αφέντες μου? Η ώρα πλησιάζει και το μαγικό φίλτρο που θα καταστρέψει τα Χριστούγεννα δεν είναι έτοιμο. Και έχω μια πείνα. Έφτασα αγαπημένη μου, κακιασμένη μου ψηφισίνα. Ήμουνα στον τάσο όλη μέρα και έψαχνα να τον κοπότανα. Δεν βρήκα. Πονήσω να φτιάχνω το ξόρκι που θα καταστρέψει. Αύγηκα προγραμμένη γιατί. Μα πού είναι ο πολύ αγαπημένος μου αφέντης? Είναι στο δάσος κι αυτός? Όχι. Πήγε να φέρει τους καλικάνθαρους. Άρα να αρχίσουν κι αυτή η δράση. Να βάλουν τα δυνατά τους για να τους σταματήσει αυτή η άχρηστη γιατί θα αλλάξουμε το ξόρκι. Θα σταματήσει για πάντα γιατί που δίνει τόση χαρά στους ανθρώπους. Άσε το μαστό όμως γιατί περνάει η ώρα. Ελάτε λοιπόν. Μαύρα και άραχνα καλικατσαράκια. Θα σας δέσω και θα σας κλείσω σε ένα κλουβί για τα υπόλοιπα 100 χρόνια. Μα τι έπαθες, κακιασμένη μου όμορφε μαντρούλη. Μπήκαν σε ένα ανθρώπινο σπίτι. Κλέψαν όλα τα χριστουγεννιάτικα γλυκά και δεν μου έφεραν ούτε ένα. Είμαστε εμείς τα παιδιά της τρέλας. Είμαστε όμορφοι με πρόσωπο κοπέλα. Είμαστε οι πρώτοι στον κόσμο χορευτές. Είμαστε οι καλύτεροι τραγουδιστές. Να είμαστε πάλι κοντά σας τώρα που αρχίσαν οι γιορτές. Να σας σπάσουμε τα νεύρα με χιλιάδες αγωγές. Είμαστε οι καλικάνθαροι με τις μαύρες πατάτες. Θα μας τρέμουν όλες οι άλλες νοικοκυρές.
Μόλις μπούμε σε ένα σπίτι, παίρνουμε τη συμφορά. Ορατά κάνουμε σε όλους, δεξιά και αριστερά. Σαν βρεθούμε εδώ πάνω, όπως κάθε χρόνο, κάνουμε τις συμφορές και μας τρέχουν όλοι οι δημιουργίες. Πάνε πια, καλέ μου αντρούλη. Ώρα να αρχίσουμε το ξόρκι. Τα μεσάνυχτα πρέπει να το ρίξουμε ψηλά στα αστέρια για να σταματήσει πια η αυτή η άθλια γιορτή. Έχεις δίκιο, γλυκιά μου γυναικούλα. Πάμε. Όμως τα Χριστούγεννα, εκτός από αυτά, τα σκοτεινά όντα του κακού, υπάρχουν και τα καλά όντα που λάμπουνε στο φως και αγαπούνε τους ανθρώπους. Ποια είναι αυτά, παππού? Μισό λεπτό, να δεις ευθύς. Πόπο, είχατε πει ετοιμάζουν οι κακημάγοι. Και είδαμε και ακούσαμε. Και τώρα τι κάνουμε? Θέλει και ερώτημα. Πρέπει αμέσως να ειδοποιήσουμε την Εράιδα των Χριστουγέννων και την Εράιδα των Συναστογιών. Ναι, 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 ναι. Τρέχω αμέσως να τις φωνάξω. Ελάτε, ελάτε, νεράιδες μου. Μα τι συμβαίνει, άφησα το στολισμό του ουρανού στη μέση. Οι δύο κακοί μάγοι ετοιμάζουν ένα πανίσχυρο φίλτρο. Μόλις το ρίξουν πάνω στα αστέρια, τα Χριστούγεννα θα ξεχωριστούν για πάντα από τις καρδιές των ανθρώπων. Α, τι συμφορά! Μη στεναχωριέστε καλά, μαθεράκια, κάτι θα σκεφτούμε. Δεν είναι η πρώτη φορά που οι κακοί μάγοι κάνουν κάτι κακό. Μα πώς θα τα καταφέρουμε? Το βρήκα! Θα τους εκδικηθούμε! Τους κάνουμε να το μετελειώσουν που τόλμησαν να τα βάλουν με εμάς. Να τους επιτεθούμε! Όχι, με την εκδίκηση ποτέ κανείς δεν κέρδισε τίποτα. Μη φοβάστε πάντως, δεν θα επιτρέψουμε στο κακό να νικήσει το καλό. Όλοι μαζί ενωμένοι θα προσπαθήσουμε να σώσουμε αυτή την όμορφη γιορτή της ανθρωπότητας. Πρέπει όμως να βιαστούμε, λίγες ώρες έμειναν μέχρι τα μεσάνυχτα. Αύριο ξημερώνει η μέρα των Χριστουγέννων. Πάμε. Παπά, κι εγώ θα ρίξω μετά. Και τι έγινε μετά από αυτού? Έρχονται! Είμαστε εμείς τα παιδιά της τρέλας. Είμαστε όμορφοι με πρόσωπο κοπέλα. Είμαστε οι καλύτεροι τραγουδιστές. Επιτέλους, είναι έτοιμο. Έραμε να φτιάξουμε τη πιο δύσκολη σπουδαγή της πολιτικής τέχνης. Θα σου φέρω και ένα μπουκαλάκι. Θα το βάλουμε μέσα. Και μετά θα ανέβουμε στη σκούπα σου και θα το πετάξουμε στα αστέρια. Τι ευτυχία που θα προκαλέσουμε δυστυχία. Ναι, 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 είμαστε εμείς τα παιδιά της τρέλας. Είμαστε όμορφοι με πρόσωπο κοπέλα. Είμαστε οι πρώτοι στον κόσμο χορευτές. Είμαστε οι καλύτεροι τραγουδιστές. Νικόλα, μου λείψει ώρα. Άτο, άτο. Αγάπη φωλιά στις καρδιές όλων των ανθρώπων αυτές τις Άγιες ημέρες. Ας αφήσουμε τις κακές και άσχημες σκέψεις να πετάξει μακριά μας. Είναι ο άγγελος των Χριστουγέννων. Είναι η μέρα χαρμόσυνη τούτη. Εγεννήθη του κόσμου ο φως. Και εδώ που μεγάλη τούτη τραγουδάει και χορεύει ο φτωχός. Πώς! Και χρήσματα και αυτήνες και όλοι πιάσαν αγκαλιάζει. Κι όλοι τραγουδούν οι αγγέλοι. Πώς θα πάει, Χριστουγεννιάζει. Και ο καθένας μας θα βγει κηρυγμένος στην αρχή. Στα καλά τα γιορτινά του. Τις καμπάνες θα ανακούσει να χτυπούν δυνατά. Την Άγια Νύχτα τη Χριστουγεννιάτικη, ποιος δεν το ξέρει. Τον μάγο κάθε χρόνο τα μεσάνυχτα λάμπει τα αστέρι. Και όποιος το βρει ανάμεσα στα άλλα και δεν το χάσει, σε μια άλλη διφλέμα ακολουθώντας τον μπορεί να φτάσει. Ο καιρός Χριστουγεννιάτικη. Κάθε τόσο μια καμπάνα χρησιμοποιεί κάθε κόσμο. Φως, αστέρι, μάνα. Κάθε χρόνο τέτοια μέρα τα μικρούλικα παιδιά το Χριστούλη περιμένουν με αγάπη στην καρδιά. Μην τους ακούτε! Ας τελειώσουμε τη δουλειά μας! Η ώρα πλησιάζει! Ναι, ναι. Ουφ! Αφήστε μας επιτέλους! Τόσους αιώνες δεν είδανε τίποτα καλό με αυτή τη γιορτή! Οι άνθρωποι μας μισούν ακόμα και αυτή τη μέρα! Έχει δίκιο η γλυκιά μου γυναικούλα που δίνετε την αγάπη που λέτε. Είναι μέσα στις καρδιές μας! Αν μπορούμε να αγαπήσουμε, μπορούμε και να αγαπηθούμε. Ελάτε, ας κάνουμε μια προσπάθεια όλοι μαζί.
Είμαστε τα φωτεινά αστεράκια. Φωτίζουμε και λάβουμε και αυτά. Είμαστε ένα νέα πιτσαρά. Έρχονται τα χιλίδια. Λάμπα για την αγάπη. Λάμπα για την ειρήνη. Λάμπα για σας. Τα Χριστούγεννα, παιδιά, Χριστούγεννα παιδιά. Που μας βρίσκει η αγκαλιά, μια παρέα συντροφιά. Χριστούγεννα κάθε στιγμή και σας χαρούμενοι όλων η ψυχή. Ας προσπαθήσουμε κι εμείς μαζί σας τα Χριστούγεννα να καλωσορίσουμε. Κάθε μέρα Χριστούγεννα, κάθε μέρα χαρά και άσπρητα χαρούμενα όλων η καρδιά. Άγια νύχτα, ξερός με χαρά οι χριστιανοί και Oh